Μου τους έφερε ο εγγονός να μου κάνουν παρέα όταν κάνουν συνταγές. Οι βασίλειδες. Θα τους αφήσω φίλες και φίλοι μου, διότι είναι διαταγή. Να φανούν και στη συνταγή. Ναι, στις συνταγές γιαγιά έφερε μου και τους δυο και τους δύο και μου τους έβαλαν εδώ δίπλα μου να σου κάνουν συντροφιά λέει μου και να φέρουν και χριστουγεννιάτικα. Ωραία. Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη, θα φτιάξω εξαιρετικά χριστουγεννιάτικα, νηστίσιμα, δεντράκια, μπισκοτάκια φίλες μου, γεμιστά με καρύδια. Αλεσμένα καρύδια, υπέροχα, εξαιρετικά, να εδώ. Έχουμε και τα μελομακάρονα, τούτα δεν θα τα μελώσω, τα αφήνω έτσι και είναι πάρα πολλά ωραία, ούτε τους βάλω ζάχαρη-νάχνη, αφήνω για τους κουραπιέδες τη ζάχαρη-νάχνη. Νηστίσιμους έχω κουραπιέδες που μπορείτε να τους δείτε, που κάμα με την ξάδερφη μου τη Μαρία, έχουμε τα μελομακάρονα, έχουμε και αυτά τα ωραία μπισκοτάκια εξαιρετικά, με τον καφέ, με το τσάι, με τον έσκαφε και μόνα τους, αλλά φίλες μου και τώρα στα φιλανθρωπικά παζαράκια μπορούν να κάνουμε και να τα βάλουμε στις συσκευασίες. Είναι ωραία ιδέα, ωραία πρόταση. Σκεφτείτε την πάντως. Ακολουθήστε τις οδηγίες της σελίδας λεπτομερώς, φτιάξτε τα, απολαύστε τα, πραγματικά θα μυρίσει το σπίτι σας. Λίγη υπομονή να κάνετε τα σχεδιάκια, δεν θέλετε, δεν κάνετε και τα κάνετε γρήγορα, άμα βιάζεστε, θα τα απολαύσετε σίγουρα. Και συνεχίζουμε με τα υλικά. Τα υλικά μας είναι αλευράκι, είναι η φαρίνα 0,0. Είναι δυνατόν αλεύρι για μπισκότα. Για μπισκότα, ως συνήθως. Αλλά δεν φουσκώνει μόνο του, γι' αυτό. Ναι. Έχω βάλει 1,5 κουταλάκι baking powder. Θα το κοσκινήσω μέσα όπως βλέπετε. Και κοσκινίζεις το. Ναι, είναι 450 γραμμάρια. Νομίζω δεν θα το πάρει όλο, αλλά εγώ έχω βάλει 450 γραμμάρια. Τα μπισκότα τούτα γίνονται 2 δίσκοι, η σωστή δόση. Εγώ τώρα θα κάνω τη μισή. Εσείς διπλασιάστε τη. Ό,τι υλικό θα σας πω, εσείς να το κάνετε επί 2. Επομένως, το αλεύρι μας είναι 450 γραμμάρια. Λίγο θα το βάλουμε μαζί με 1,5 κουταλάκι baking powder, 12 γραμμάρια. Πάμε στο βούτυρο σπράι, είναι φυτικό που έχουμε εδώ στην Κύπρο, είναι 100 γραμμάρια, είναι 5 κουταλιές της σούπας. Αλλά καλύτερα φίλες μου, μαγειρικές ζαχαροπλαστικές, ιδίως ζαχαροπλαστική, θέλουμε τα ουγγομετρικά μας, θέλουμε τη ζυγαριά μας. Όσοι δεν έχουν το βούτυρο. Να βάλουν άλλο φυτικό βούτυρο. Μάλιστα. Είναι το σπορέλαιο, μισό ποτήρι, 100 ml. Εδώ είναι ο χυμός, μισό ποτήρι, φρέσκος χυμός, είναι μισό ποτήρι, 100 ml. Εδώ είναι 100 γραμμάρια ζάχαρη. Η μισή είναι ζάχαρη άχνη και η άλλη μισή είναι η κρυσταλλική. Με τούτον το συνδυασμό που κάνω γίνονται πάρα πολύ ωραία τα μπισκότα που χτυπιέται, γίνεται ωραίο αφράτο μπισκότο που λιώνει στο στόμα σου. Δοκίμασες το και με όλο κρυσταλλική και με τούτο ανάμειξη. Και πρότιμώ το. Επίσης έχουμε το ενσάνς πορτοκαλιού. Αυτά τα υλικά τώρα είναι για ζύμη. Για τη ζύμη μου, δεν αρχίσαμε για τη γέμιση. Αυτά είναι όλα για τη ζύμη και θα έχουμε και ξύσμα πορτοκαλιού. Για τη ζύμη. Αν δεν έχετε ενσάνς πορτοκαλιού, μπορείτε να βάλετε περισσότερο ξύσμα πορτοκαλιού. Ξύσμα πορτοκαλιού, μπορείτε να βάλετε βανίλια, μπορείτε να βάλετε αθόνερο, μπορείτε να βάλετε κονιάκ. Είπαμε πολλές φορές ότι η κάθε νοικοκυρά τα αρωματικά μπορεί να βάλει. Τα αλλάξει, να τα βάλει κατά προτίμηση. Ό,τι θέλει. Για τη γέμιση, εδώ έχω 40 γραμμάρια καρύδια αλεσμένα. Θα τα κάνουμε σκόνη. Θα τα αρωματίσω με 1 κουταλάκι κανέλα, 4 γραμμάρια. Μισό κουταλάκι γαρίφαλα, 2 γραμμάρια, αλεσμένα όλα βέβαια. Και μία κουταλιά ζάχαρη, 20 γραμμάρια. Παλιά πίσω, ποθιά, φανίζια πάνω. Είναι εξαιρετικά, είναι πολλά ωραία, να σας αρέσουν. Πάμε με την εκτέλεση. Ναι, να βάλω το λαδάκι μου μες στη λεκάνη. Το σπορέλαιο. Πάει και το βουτύρος, ο φυτικός. Δεν θα χρησιμοποιήσεις μίξερ. Όχι, στο χέρι γίνονται μια χαρά, αλλά όποιος θέλει μπορεί στο ξεράκι του να βάλει το σύρμα και να τα χτυπήσει. Αλλά όπως τα κάνουμε πάνε εύκολα. Έτσι θέλει και πολύ χτύπημα και δεν ανάγκη να ξυμαρίζουμε και πολλά κέρδη. Χτύπησες καλά το σπορέλαιο με το βούτυρο.
Το βούτυρο με το σπορέλαιο, να ρίξω και τη ζαχαρίτσα μου. Έκαμε μαζί σκόνη, προσεκτικά, χαμηλά, για να μην έχουμε ατυχήματα. Είδες που έγινε όπως την κρέμα. Τυπηθήκα δεν θέλει πολύ, 2-3 λεπτά. Τώρα τι θα βάλεις? Μπαίνει ο χυμός. Ο χυμός πορτοκαλιού. Γνήσιος χυμός πορτοκαλιού. Τη διαδικασία μπορείτε να την κάνετε και στο μίξερο. Ή με το μίξερ του χεριού να τα χτυπήσουν. Ή με το μίξερ του χεριού ή το κανονικό το μίξερ. Αλλά είναι τόσο γρήγορα που γίνονται που εγώ δεν μπαίνω στον κόπο. Να βάλεις και να λερώσεις μίξερ. Να μπει το ξύσμα. Ξύσμα πορτοκαλιού. Να δω και άρωμα. Πάμε. Μάλιστα. Θα βάλεις λίγο ένα σας, ένα μπόμα. Και λίγο, μισό μπόμα. Μισό μπόμα. Μάλιστα. 2-3 σταγόνες λοιπόν. Όποιος δεν έχει θα βάλει λίγο περισσότερο ξύσμα πορτοκαλιού και το ίδιο είναι. Ναι, βέβαια. Ή βανίλια είπα, ή λίγο κονιά, ή ατσόμερο. Αυτό χτυπήθηκε. Έγινε έτσι μια κρεμόδης υφή. Μια κρέμα. Και θα αρχίσουμε. Στο τέλος το αλεύρι μας λίγο. Το αλεύρι τώρα πάει σε αυτό το μείγμα που έφτιαξες. Να βάλουμε χέρι φίλες μου. Όταν έχουμε κοντά τα υλικά μας, λίγο το αλευράκι μετρημένο. Ζυγισμένο με τον baking powder του. Και κοσκινισμένο. Ναι. Γίνονται πιο αφράγα όπως και τα μπισκότα μας, αλλά και τα κέικ μας. Ήδη έχουμε εκεί το κέικ ιντοκάριδο. Ναι. Μια απόλαυση. Μόλις θα αγωθεί θα μας φτιάξεις άλλους να το κάνουμε και βίντεο να το δείξουμε. Έχω το νηστίσιμο, μπορείτε να το δείτε. Έχουμε νηστίσιμο Μιχάλη κέικ ιντοκάριδο, τώρα που είναι νηστείες, μπορούν να το κάνουν και εκείνο. Αρκετά νηστίσιμα γλυκά. Κουραπιέδες, μελομακάρουνα, κέικ νηστίσιμο, ιντοκάριδο. Έχουμε τα μπισκότα τούτα. Οπότε θα κάνεις μια ζύμη τώρα. Μια ζύμη. Καθαρίζω τα σέρκα μου, όπως λέω πάντα. Πρέπει να καθαρίζουμε τα χέρια μας για να ξέρουμε τι μας γίνεται. Για να έχουμε σωστή αίσθηση της ζύμης. Ακριβώς. Νομίζω δεν θα χρειάζεται άλλο. Έμεινε πίσω μισή κουταλιά αλεύρι. Πάντα έχουμε λίγο παραπάνω. Έμεινε μία κουταλιά αλεύρι πίσω. Γεμάτη. Καλά γεμάτη. Άρα 420-425 γραμμάρια. Ακριβώς. Έτσι την έχω γραμμένη. 425 γραμμάρια. Ακριβώς. Η σωστή δόση είναι 850 γραμμάρια. Ακριβώς. Αλλά έβαλα λίγο παραπάνω για να είμαι καλυμμένη. Η σωστή θα την κάνετε με 850 γραμμάρια. Την προηγούμενη φορά έκανες 850 γραμμάρια. Οι σημειώσεις ήταν είναι η κανονική δόση. Ήταν η κανονική. Επειδή δηλαδή έχεις πολλά και να κάνεις και άλλα μπισκότα και μελομακάρονα και είπες να κάνεις μισή δόση σήμερα. Ακριβώς. Όχι, και να τελειώσω και γρήγορα. Να κάνουμε και τραχανά. Φίλες μου, δεν θα βάλω άλλο αλεύρι, διότι πρέπει να λαδιάζει λίγο το χέρι σου με τη ζύμη τούτη. Για να μπορείς να φτιάξεις τα δεντράκια. Ναι. Πρέπει να έχει, βλέπεις που τα φτιάχνεις, έχει το λάδι, λαδερό. Ο υπερβολικό τούτο. Κάμετε την αναλογία τούτη όπως σας λέω και θα σας βγει μια χαρά, χωρίς κανένα πρόβλημα. Ωραία. Να τη αφήνουμε για λίγο και να συνεχίσουμε με την γέμιση. Συνεχίζουμε με τη γέμιση. Ναι. Ρίχνεις την κανέλα μέσα στα καρύδια, τα λεσμένα και το καρύφαλο, το μαλισμένο. Θα βάλεις και τη ζάχαρη. Μία κουταλιά ζάχαρη, 20 γραμμάρια. Και τα ανακατεύεις. Τούτο διά άρωμα και στον μπισκότο. Τίποτε άλλο δεν βάλω στη γέμιση και στέκει πάρα πολλά ωραία. Ανακατεύουμε καλά. Να πιάσει παντού ζάχαρη, κανέλα και το γαρίφαλο. Τούτες τις ημέρες, Μιχάλη μου, πρέπει να μυρίσει το σπίτι μας. Τι κάνεις τώρα? Να τα κάνουμε όλα περίπου 30 γραμμάρια. 29-30 τσαμέ. Άρα όλη η ζύμη τώρα την κάνεις μπαλίτσες γύρω στα 30 γραμμάρια. 29-30. Άρα κάνουμε όλη τη ζύμη μπαλίτσες. Δείξε μας και πώς το φτιάχνεις με μπισκοτάκι. Μετά. Να τελειώσουμε. Πρώτα θα τα κάνουμε όλα μπαλάκια. Να τα έχουμε έτοιμα. Και μετά μια δουλειά. Φωνάζεις μου όταν τελειώσεις. Άτε μέχρι να φτιάξει η Λίζα τις μπαλίτσες, ευκαιρία να απολαύσω ένα κομμάτι κέικ ιντοκάριδου που μου αρέσει πάρα πολύ. Μία οι μπαλίτσες της ζύμης
Την ανοίγεις στο χέρι σαν μικρή πιτούλα. Της κάνεις ένα κύλωμα στο κέντρο και της βάζεις περίπου μισό κουταλάκι γέμιση. Μισό κουταλάκι θα πάρει τρίγωνο σχήμα. Βάζεις τις ενώσεις από κάτω. Ναι, τις ενώσεις από κάτω για να μπορέσω να το κάνω το τρίγωνο, το σχήμα. Κάνουμε το στο χέρι μας. Στο χέρι. Στο χέρι. Και τώρα με μια τσιμπίδα καινούρια. Ό,τι θέλουμε κάνουμε. Διάφορα σχέδια. Απαλά να μην το πληγώνουμε για να έρχεται ωραίο το σχέδιο. Και μπορώ και με το πυρουνάκι μου να του κάνω και άλλα σχέδια. Να διακοσμήσουμε το δεντράκι μας. Πάει το πρώτο, φίλες μου. Με τον ίδιο τρόπο θα τα κάνεις όλα. Κάνουμε ακόμα ένα. Άντε να πάω να συνεχίσω εγώ. Όχι, περίμενε να κάνουμε ακόμα ένα, να δούμε πώς το γυρίζω. Ναι, τα χέρια μου που πρέπει να είναι λαδερά. Να κάνουμε έτσι ένα λουκάκι δαμέν καλά. Να βάλουμε... Να βάλεις σχεδόν ένα κουταλάκι γέμιση. Αρχίζω από πάνω και κλείω το. Που είναι η μύτη. Που είναι η μύτη. Και μετά από κάτω. Να προσπαθήσω να το κάνω περίπου σαν τρίγωνο. Αλλά το σχήμα, το κανονικό, είναι να το δώκω όταν θα το βάλεις ανάποδα. Ανάποδα. Βάλω έτσι το χέρι μου, βοηθάμε να γίνεται ωραίο τριγωνάκι. Βλέπεις. Θέλει υπομονή με λίγα λόγια. Ναι, εδώ με η τέχνη του, να γίνει έτσι ομαλό, ωραίο. Θα το κάνουμε έτσι τούτο. Και θα του κάνω τα κλωναράκια έτσι. Βλέπεις, Μιχάλη μου. Πάμε και από εδώ. Να έρθουν πάνω. Ανάλογα τι δεντράκι είναι, Ναι. Έλα το εγκυπαρίσει. Και γύρω να το κάνω, το μορφήσω. Είναι και έντιμα. Νομίζω να πάρεις καρέκλα να κάτσεις. Να πιάσω, αλλά απλώς θέλω να δείξω. Έλα. Και με το πυρουνάκι μου το διχαλωτώ. Δε τι όμορφο ρε παιδιά. Δε τι όμορφα. Δε τι ωραία δε τι όμορφα. Έχουν τον κόπο τους, αλλά... Όταν θα ψηθούν θα είναι πιο όμορφα. Πιο όμορφα. Ό,τι βλέπω προχώρησες. Φαντασία, Μιχάλη μου, δάμε. Φαντασία. Εδώ και εδώ, το ίδιο. Όπως θέλετε. θέλετε. Μπορεί να χρησιμοποιήσετε χτενιά, μπορεί να χτίσετε πυρουνάκι, τσιμπιδάκι και να κάνετε τούτα τα μεγάλες τσιμπίδες όμως δεν κάνω. Όχι, δεν καμνή. Δοκίμασες και μεγάλες. Προσπάθησα. Τέλειως τα όλα και να έρθω να τα φουρνίσω. Ανάψαμε το φούρνο στους 160 βαθμούς Κελσίου στον αέρα να θερμαίνεται και όπως είπαμε φίλες και φίλοι, βλέπουμε τους δείχτες κατά πρόσωπο για σωστές ρυθμίσεις, όχι πλαγίως. Έκαμε 27 μπισκότα. Ο φούρνος μας είναι έτοιμος, ζεστός στους 160 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Έκαναμε τα δεντράκια μας και στα πάνε χριστουγεννιάτικα. στη μέση του φούρνου. Όπως μου είπες, ψήνονται σε μισή ώρα. Περίπου. Να τα παρακολουθούμε στους 160. Ωραία. Στα 18 λεπτά έχουν πάρει πιο χρώμα και χαμηλώσαμε τη θερμοκρασία στους 150. Από τους 160 στους 150. Μετά από 28 λεπτά συνολικά στο φούρνο, σβήνουμε το φούρνο. Κάρτα να δούμε. Μυριστά. Τι όμορφα. Έτσι ωραία ξαθούτια. Τα φώτα σου. Θα μεταφέρεις τώρα σε ποια Όχι, να κρυώσουν και μετά να πάρουν τη μυρωδιά τους. Τώρα να μείνουν να κρυώσουν. Έτοιμη και η νέα φουρνιά από τα ωραία μας μπισκοτάκια γεμιστά δεντράκια. Ετοιμασίες για τα Χριστούγεννα. Ωραία ψημένα και από κάτω. Τώρα είναι κρίμα του δεντράκι να το φάμε. Αλλά εντάξει. Πράγματι μπισκότο. Πολλά ωραία, Ελαφριά γλυκό. Κουραπιέδες από την Ελίζα. Ό,τι Λικέρα από την Ελίζα. Και συνεχίζομαι. Ωραίο, Μιχάλη μου. Λάω τη γέμιση. Τη γέμιση μέσα. Και η γέμιση μέσα, φίλες μου, του καρυδιού. Εξαιρετικά. Μπράουνες από την Ελίζα κέικ. Βασιλόπιταν από την Ελίζα. Εύκολο Christmas cake. Διάφορες κρέμες χριστουγεννιάτικες. Και συνεχίζομαι. Ωραίο, να. Πολλά ωραίο. Πάρω και ένα με γέμιση. Λουκούμι. Εξαιρετικός. Μια μπουκιά αυτό, μισός. Εξαιρετικούς, φίλοι μου. Πρωτότυποι και ωραίοι. Πρωτότυποι και ωραίοι. Διαφορετικοί πράγματι. Μην ξεχάσετε να δώσετε like. Όσοι δεν κάνατε ακόμη εγγραφή, κάντε την τώρα, είναι δωρεάν.
Πατήστε και το κουδουνάκι για να ενημερώνεστε μόλις ανεβάζουμε νέο βίντεο και να είστε καλά. Και τα συσκευάζεις σε αυτά τα μεταλλικά δοχεία όπου διατηρούνται. Πάρα πολλά. Όμως σε αυτές τις γιορτές θα φαγωθούν. Δεν όμορφα. Διάφορα σχέδια Δεν έκανες όμορφα. με υπομονή και φαντασία. Έτσι είναι. Δεν όμορφο. Ωραία.